σας παιδιά, είμαι τη Σαββά και σήμερα ξαναπαίζω το Batman. Λέω το Batman. Και έχω να κάνω επίσης μια ανακοίνωση. Το Αγίου Δημητρίου δεν θα πάρω το PlayStation 4 επειδή έχει πανάκριβα παιχνίδια, αλλά θα πάρω το Xbox που έχει τα ίδια παιχνίδια αλλά πιο φθηνά. Θα πάρω το GTA 5, το Minecraft, τα έχω αποθηκεύσει όλα στο laptop. Θα το κάνω και unboxing σε βίντεο. Ας παίξουμε. Την άλλη φορά η κάμερα ήταν κάπως χάλια, έτσι. Το ήθελα. Το έχω τερματίσει, άρα... πάω εδώ, τι έχει. Βρήκα τι θα κάνουμε. Σήμερα θα είμαστε οι κακοί. Κακοί, ναι. Και έπεσα πάλι. Σήμερα θα είμαστε οι κακοί. Άντε. Λαπών. Ναι, σωστά, πάμε από εδώ. Εδώ. Λοιπόν, I think πάμε εδώ. Εδώ πάμε. Ναι. Τα έχω τερματίσει και αυτά όλα. Πάμε στο ελικόπτερο. Αλλά όχι, γιατί είναι μια πίστα που... ναι. Επίσης εδώ έχει μια πίστα που άρα πάμε στο αυτοκινητάκι. Όχι. Θέλω να βρω ένα, ξέρω πώς λέγεται. Όχι. Εδώ πρέπει να είναι στο τελευταίο. Ναι, Τζόκερ, εδώ πέρα είναι. Να... κάτσε. Εδώ. Free play να μπούμε. Θέλω να έχω τον Τζόκερ. Αυτούς. Ωραία, πάμε να ξεκινήσουμε. Φωτίζει λίγο. Φτάει το φως. Για να δοκιμάσω κάτι. Δεν πειράζει τώρα. Άιντε κι εσύ. Start. Λοιπόν, τόσο. Και αυτός καλός είναι. Είναι ωραία σκηνής. Χτίζουμε εδώ. Δεν είναι έτοιμο. Πόσο... έτσι αλλάζω παίκτες, Μπορώ να είμαι και καλός και κακός. Και μπορώ να αλλάξω επειδή έχω τερματίσει. Και αυτό δεν μ' αρέσει.
Είμαι κολόμπατσος. Α, καλό αυτό. Ο Τζόκερ θα είναι. Λοιπόν, εδώ χρειάζομαι αυτόν. Όχι ακόμα. Θα τους κάνω ηλεκτροσόκ. Ηλεκτροσόκ. Ω, με έφαγε. Εγώ έχω διπλό. Double shot. Ζωούλα, ζωούλα, ζωούλα. Ωραία. Μπιπ. Σίγουρα δεν θα το τερματίσω αυτό γιατί είναι πολύ δύσκολη πίστα. Και έχω να παίξω και καιρό. Εγώ δεν σμπρώχνω αυτές τις βλακίες. Σμπρώξε, τούβλο σμπρώξε λέμε. Κλείστο ρε τούβλο. Τώρα ανέβασε. Μπράβο δίδυμο Τζόκερ. Δεν σε κάνει, αυτός πέφτει κάτω. Τώρα πάμε απέναντι. Όχι, δεν πάμε. Πήγε. Άιτε. Άιντε, ξανακάνω. Είμαι πεταλούδαμα. Ξαναπάρε τώρα νομίζω κατάλαβα που πρέπει να πάω. Όχι ακόμα έτσι. Μαν! Λοιπόν, τώρα θα μας αυτή και Μπαμ. Τι είναι? Τώρα είμαι μπουμ. Ω. Λοιπόν, τώρα... Holy shit. Όχι ο Batman. Ούτες. Αλλάζω μορφές. Άιντε. Μα, go, die. Θα το τζάκι. Το τζάκι μου. Θα είμαι συνάδελφος. Είμαι σαν ένα συνάδελφος και σε σκοτώνω. Ντάι. Μα... Τώρα θα σου λέω τώρα. Τι είναι αυτό? Άιντε.
Holy shit. Electroshock. Die. Εσένα θέλω electroshock. Πάμε από εδώ. The Joker must... Είμαστε εδώ, εδώ είναι, πω. Εγώ δεν θυμάμαι τι είχα κάνει και το πέρασα. Είχα κολλήσει ένα μήνα. Τι έχω να σπάσω, πράγμα. Τους αποκεφαλίζω. Έλα, time. Ανέβα. Πούντι. Αυτή κάτι κάνει με το όμικρον. Α, ναι, το σφυρί. Και αυτός το σηκώνει έτσι. Και αυτός κάνει... Α, ναι, τώρα πρέπει να πάω απ' την άλλη. Ναι, εδώ πέρα τι πρέπει, κάτι πρέπει να σπάσω. Το πάω. Να ακολουθήσω αυτά. Τι πρέπει να σπάσω εδώ πέρα. Τι ξέρεις τώρα. Όχι. Το πάγωσα. Α, εγώ μπορώ να πάω. Καλό, Τόση ώρα μπορούσαμε να πάμε. Πω, και παιδεύουν τόση ώρα τζάμπα. Παγώστε. Το ηλεκτροσόκ και ο πάγος. Kill him. Μαν! Τώρα θα δεις. Τώρα είσαι ο Batman. Ωραία, τώρα κάνουμε αυτήν την πατάτα που δω. Φόρε. Φεύγεις εδώ. Wow. Τώρα πας εδώ. Sorry. Λοιπόν, η συνέχεια σε λίγο.